Θα συνδεθούμε με τον Σωτήρη Σκουλούδη, που από ό,τι γνωρίζω έχει κοντά του τον Δήμαρχο Χαϊδαρίου, τον κύριο Μαραβέλια Δημήτρη, σωστά? Ακριβώς έτσι, Την Μαργαρίτα. καλημέρα μας και καλό μήνα στο Δήμαρχο. Θα του τα πεις η ίδια Μαργαρίτα, σου τον περνάω αμέσως στο τηλέφωνο τον κύριο Μαραβέλια να μας πει για αυτή την πρωτοβουλία και για αυτή τη διαδικασία. Καλημέρα, καλό μήνα. Καλημέρα κύριε Μαραβέλια, τι κάνετε? Καλό μήνα να έχετε, καλή δύναμη. Χαίρομαι πολύ που σας ακούω. Θέλω να μου πείτε δύο λόγια για αυτή την προσπάθεια τη σημερινή και στη συνεργασία με το Zoogla.gr φυσικά. Βεβαίως, καταρχήν θα ήθελα να ευχαριστήσω το Zoogla.gr για τη συμπαράστασή του, καθώς αγκάλιασε τη συμμετοχή μας σε αυτό που ονομάζει ο κόσμος εισαγωγικά κίνημα της πατάτας. Ξέρετε ότι και εμείς εδώ στο Χαϊδάρι συμμετείχαμε με υπευθυνότητα, δεν βιαστήκαμε να το κάνουμε για να έχουμε τα φώτα της δημοσιότητας. Το κάνουμε όμως με μεγάλη επιτυχία, γιατί υπάρχει η πραγματική ανταπόκριση από την τοπική μας κοινωνία. Θεωρούμε ότι έχουμε καταφέρει με την οργάνωση, και εδώ με την ευκαιρία που μου δίνετε να ευχαριστήσω όλους όσους μπλέκονται στη σημερινή διαδικασία και με την καθημερινή αυτή προσπάθεια που γίνεται σήμερα να μειώσουν την ταλαιπωρία του κόσμου. Δεν θέλαμε να αναπαράγουμε σκηνές που δημιουργήθηκαν σε άλλες περιοχές της Αττικής, που αναγκάστηκε ο κόσμος να υποστεί μια μεγάλη ταλαιπωρία για να προμηθευτεί είτε τις πατάτες είτε τα προϊόντα τέλος πάντων που διατίθονται. Βλέπω χαιρετάτε και κόσμο εκεί, σας αγαπάει ο κόσμος. Έρχονται πάρα πολύ, μπορείτε να ρωτήσετε και το συνεργάτη σας. Θα είμαστε εδώ, υπολογίσουμε με τη ροή του κόσμου μέχρι τις 4-5 η ώρα το απόγευμα. Ωραία. Δήμαρχε, να σας ρωτήσω κάτι άλλο. Σήμερα στο Δήμο σας διατίθεται και Ρύζη Καρολίνας από την Ένωση Αγροτικού Συνεταιρισμού Σερών, αλλά και λάδι Μεσσηνίας. Σωστά? Ακριβώς. Πιστεύετε ότι κάποια από αυτά τα προϊόντα είναι για το νοικοκυριό, ας πούμε, για το ελληνικό νοικοκυριό, είναι και τα τρία εξίσου απαραίτητα: πατάτες, λάδι, ρύζι? Τι σας λέει ο κόσμος που μιλάτε μαζί του? Κοιτάξτε, είναι στην καθημερινή διατροφική συνήθεια της ελληνικής οικογένειας και τα τρία αυτά προϊόντα, και το ελαιόλαδο και η πατάτα και το ρύζι. Έχουν τη δυνατότητα να συντηρούνται και τα τρία. Εμείς, όπως ξέρετε, και εκεί με τη βοήθεια και του Μάκη του Τριανταφυλόπουλου ειδικά, εξασφαλίσαμε την ποιότητα αυτών των προϊόντων, γιατί πάρα πολλά ακούστηκαν όλο αυτό το διάστημα, είτε καλοπροαίρετα είτε κακοπροαίρετα. Εμείς εγγυόμαστε για αυτή την ποιότητα και των τριών παρεχομένων προϊόντων, οπότε βλέπετε ακόμα ότι ο κόσμος αυτά τα προϊόντα τα αγαπάει, τα βάζει στην καθημερινή του διατροφή και αν ξέρει ότι είναι και καλά, γίνονται ακόμα περισσότερο ελκυστικά. Εσείς έχετε παραγγείλει κάποια από τα τρία προϊόντα για την οικογένειά σας, για τους δικούς σας ανθρώπους? Εγώ έχω παραγγείλει βεβαίως και κυρίως ρύζι και πατάτες, γιατί η καταγωγή μου είναι από την Αρκοντία, οπότε το λάδι της οικογένειας. Μάλιστα. Στο Δήμο σας σήμερα θα έχετε κάποια άλλη εκδήλωση, μουσική ενδεχομένως ή... Προσπαθούμε να το συνδυάσουμε με ένα happening. Εδώ ο χώρος που έχουμε επιλέξει είναι από τους ομορφότερους χώρους όχι μόνο του Χαϊδαρίου, αλλά θα μπορούσα να πω του Λεκανοπεδίου. Είναι δίπλα μας ο Διομήδιος κήπος, το Άλσο στο Δαφνί, η εκκλησία, η Μονή του Δαφνίου που δυστυχώς είναι κλειστή για τον κόσμο. Δεν έχουμε ακόμα τη τύχη να είναι ανοιχτή, δεν έχουν αποπορετωθεί οι εργασίες αποκατάστασή τους από το καταστροφικό σεισμό του 1999. Είναι προνομιακή όμως αυτή η περιοχή για τον κόσμο, να χαρεί οι οικογένειες με τα μικρά παιδιά να παίξουν στις παιδικές μας χαρές, να χαρούν στη φύση. Κάνει και μια πολύ καλή μέρα. Αυτό ακριβώς. Έχει λιακάδα, έχει πολύ καλό καιρό, οπότε νομίζω θα βοηθήσει πάρα πολύ να συνδυάσουν και τη βόλτα τους και να προμηθευτούν τα προϊόντα για το σπίτι τους, τα απαραίτητα. Βεβαίως. Είναι κάτι άλλο που θα θέλετε εσείς να συμπληρώσετε κλείνοντας? Όχι, απλώς εγώ θέλω να διευκρινίσω το εξής. Η αυτοδιοίκηση και προσωπικά εμείς στο Χαϊδάρι δεν θέλουμε να αντικαταστήσουμε ούτε τις τοπικές αγορές που προμηθεύουν αυτά τα προϊόντα, ούτε τίποτα. Συμμετέχουμε όμως σε αυτό στο κίνημα, καταρχήν για να διαμαρτυρηθούμε για την ακρίβεια που συναντά
ο ελληνικός προϋπολογισμός, ο οικογενειακός προϋπολογισμός σε αυτή την πολύ κρίσιμη περίοδο, και ο στόχος μας είναι σε τοπικό επίπεδο να έχουμε ένα συγκεκριμένο χώρο που θα διατίθεται στους παραγωγούς σε απευθείας επαφή με τους καταναλωτές. Αν μπορέσουμε να το κάνουμε αυτό στο επόμενο χρονικό διάστημα που έρχεται, θα ήμασταν πολύ χαρούμενοι. Άρα δηλαδή είναι μια κίνηση η οποία θέλετε σε βάθος χρόνου δηλαδή να το διατηρήσετε, να συνεχιστεί, ας πούμε. Ακριβώς. Δεν θέλουμε να γίνεται μια φωτοβολίδα, θέλουμε να κάνουμε ένα φεστιβάλ προϊόντων. Ξέρετε πολύ καλά ότι υπάρχουν στα αγροτικά προϊόντα η εποχικότητα. Εμείς θέλουμε να το συνδυάσουμε. Η παραγωγή της πατάτας, η παραγωγή του κρασιού, η παραγωγή... πολύ σημαντικά προϊόντα. Αλεύρι. Να έχουν ένα χώρο και να ξέρουν ότι ανά εβδομάδα, ανατακτικά χρονικά διαστήματα θα υπάρχει ένας χώρος που θα διατίθεται δωρεάν στους παραγωγούς και θα υπάρχει δυνατότητα στον κόσμο της πόλης μας να έρχεται κατευθείαν σε επαφή με τους παραγωγούς. Πάρα πολύ σημαντικό. Δήμαρχε, να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ. Και εγώ ευχαριστώ. Και καλή συνέχεια, καλή δύναμη. Ενδεχομένως να ξανασυνδεθούμε για οτιδήποτε νεότερο. Να μας πείτε κατά τη διάρκεια της εκδήλωσης αν προκύψει κάτι άλλο.